Όχι, λοιπόν, έχει μπει λίγο παράδοξο το θέμα. Καταλαβαίνω την πίεση του χρόνου. Αλλά γι' αυτό είπαμε ότι τέτοια σοβαρά ζητήματα έπρεπε να τοποθετηθούμε από την αρχή. Όλα τα ζητήματα είναι σοβαρά. Όλα είναι σοβαρά, αλλά το νερό είναι νεράκι, κύριε Πρόεδρε, και το πίνουμε όλοι. Λοιπόν, και θα πούμε το νερό νεράκι. Και είναι το πιο σοβαρό από όλα και θα έπρεπε να μπει από την αρχή. Λοιπόν, συζητώντας νωρίτερα και με ορισμένους, ας το πούμε έτσι, συναδέλφους εδώ, περιφερειακούς συμβούλους άλλων παρατάξεων, θα μπορούσε να υπάρχει μια γενική θέση που και εμείς λέμε αυτό το νομοσχέδιο να αποσυρθεί και εκεί θα τελείωνε η ιστορία. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Ειδικά για το νερό. Εδώ μιλάμε για ένα νομοσχέδιο το οποίο εντάσσει συνολικά και παραδίδει στη ρυθμιστική αρχή ενέργειας το νερό, παραδίδει τα απόβλητα και τα σκουπίδια. Δεν μας κάνει εντύπωση για τα σκουπίδια, δεν λέγεται τίποτα. Λοιπόν, και επί της ουσίας, να είμαστε ειλικρινείς, 5-6 επιχειρηματικοί όμιλοι, οι οποίοι έχουν εξυπηρετηθεί και έχουν όφελος από τη ΡΑΕ, όπως είδαμε, με την ενέργεια, ελέγχουν τις κατασκευές. Αυτοί οι 5-6 επιχειρηματικοί όμιλοι είναι αυτοί που έχουν βάλει στο στόχαστρο να επενδύσουν και στα σκουπίδια και στα απορρίμματα, αλλά από ό,τι φαίνεται και στο νερό. Ποιο είναι το μεγάλο θέμα τώρα που πρέπει να συζητήσουμε, που εμείς μας διαφοροποιεί από τις υπόλοιπες δυνάμεις που μπορούν να πούν να αποσυρθεί αυτό το κατάπτυστο νομοσχέδιο και να μην έρθει. Να μείνει ως έχει το πράγμα. Δηλαδή, πράγματι, αυτό το νομοσχέδιο εμπορευματοποιεί παραπέρα, ιδιωτικοποιεί κρίσιμους τομείς όπως είναι το νερό. Να μείνει όμως όπως έχει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το νερό, η ΕΙΔΑΠ, η ΕΙΑΘ, είναι υπό δημόσιο έλεγχο, όπως λέγεται. Να θυμίσουμε κάτι. Είναι η ΕΙΔΑΠ στο υπερταμείο. Είναι η ΕΙΑΘ στο υπερταμείο ή όχι. Αυτό δεν μπορεί να μείνει έτσι. Άρα, αυτό είναι το ζήτημα που μας διαφοροποιεί, ιδιαίτερα από το ψήφισμα που έφερε η Δύναμη Ζωής και για το οποίο αυτό το μεγάλο θέμα δεν λέει τίποτα. Λέει φυσικά για το νομοσχέδιο, αυτό το πολυνομοσχέδιο που εμπορευματοποιεί παραπέρα και ιδιωτικοποιεί το νερό και θα πούμε το νερό νεράκι. Δεν λέει όμως για αυτή τη διαδικασία που ήδη υπάρχει και έχει διαμορφωθεί συγκεκριμένα, επειδή δεν είναι υποχρεωμένοι όλοι να γνωρίζουν αυτά τα θέματα. Για να γίνει αντιληπτό και σε όσους δεν έχουν γνώση του θέματος. Το υπερταμείο, λοιπόν. Τι είναι αυτό το περιβόητο υπερταμείο που έχει μετονομαστεί το τελευταίο χρονικό διάστημα? Έχει ένα εποπτικό συμβούλιο, το οποίο εγκρίνει και την τοποθέτηση του Διοικητικού Συμβουλίου. Το εποπτικό συμβούλιο είναι πενταμελές, με τα 3 μέλη να διορίζονται από την κυβέρνηση, αλλά μετά από την έγκριση των θεσμών, όπως μετονομάστηκε η Τρόικα από το ΣΥΡΙΖΑ, και τα 2 μέλη είναι ξένοι, τους οποίους διορίζουν οι περιβόητοι θεσμοί. Επιπροσθέτως, τα 2 αυτά μέλη έχουν το δικαίωμα του βέτου, ελέγχοντας απόλυτα τις αποφάσεις. Άρα, ξεκινάμε από αυτό. Για πιο δημόσιο έλεγχο, ακόμα και αυτό που έχετε εσείς στο μυαλό σας ως δημόσιο έλεγχο, μιλάμε. Το κυριότερο. Σκοπός του υπερταμείου είναι να έχει κέρδη, ώστε το 50% των εσόδων του να αποπληρώνει το χρέος και το υπόλοιπο 50% να χρησιμοποιείται για επενδύσεις, τις οποίες πάλι καθορίζουν οι περιβόητοι θεσμοί. Δηλαδή, γίνεται σε συνεργασία πρακτικά και το καθορίζουν οι επιχειρηματικοί όμιλοι. Γίνεται εύκολα, λοιπόν, κατανοητό ότι οι εταιρείες ίδρευσης, η ΕΙΔΑΠ και η ΕΙΑΘ, πρέπει να έχουν κέρδη για να έχει κέρδη και το υπερταμείο. Πρόεδρε, να μου δώσει λίγο μια ανοχή χρόνου παραπάνω, γιατί είναι σημαντικό το θέμα και ορισμένα πρέπει να τα πούμε. Μετατράπηκε δηλαδή ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μην κάνουμε ότι δεν ξέρουμε τι μας γίνεται, έχει μετατραπεί ήδη το νερό σε εμπόρευμα, σε πηγή κέρδους και με το γράμμα του νόμου. Και μάλιστα, να θυμίσουμε, γιατί δεν πρέπει να τα αφήσουμε να μείνει ως έχει, συμφωνούμε ότι πρέπει να αποσυρθεί το νομοσχέδιο της κυβέρνησης Μητσοτάκη, αλλά δεν πρέπει να μείνει το πράγμα ως έχει. Γιατί στην κατεύθυνση της εμπορευματοποίησης έχει βαρύνουσα σημασία η περίφημη κοινή υπουργική απόφαση τιμολόγησης του νερού που έγινε το 2017, η οποία είναι αποτέλεσμα του τρόπου εφαρμογής της περίφημης Ευρωπαϊκής Οδηγίας. Και με τον τρόπο που εφαρμόστηκε το Μάη του 2017,
ουσιαστικά λογιστικοποιήθηκε ο τρόπος υπολογισμού της τιμής του νερού. Δηλαδή εισήχθη η ανάκτηση κόστους, όπου όλα τα κόστη περνούν πλέον στον καταναλωτή. Ακόμα και για το κοινωνικό τιμολόγιο, υπό προϋποθέσεις, μπορεί το κόστος να μεταφερθεί στους υπόλοιπους χρήστες, προκειμένου να μην θυγεί η περιβόητη κερδοφορία. Άρα, για ποιο κοινωνικό ρόλο εταιριών ίδρυυσης μιλάμε ή μιλάτε? Αυτά τα μαθαίνετε για πρώτη φορά? Έτσι. Δεν τα μαθαίνετε για πρώτη φορά και πολύ περισσότερο ακόμα χειρότερη είναι η κατάσταση στην αγροτική παραγωγή, κατά την οποία η ανάκτηση του κόστους θα επιβαρύνει τον αγρότη και κατά συνέπεια τον καταναλωτή μέσω της αύξησης τιμής των προϊόντων. Επομένως, εμείς βάζουμε το συνολικό θέμα ότι το νερό δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα, δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα, δεν μπορεί να υπόκειται στους νόμους της αγοράς, δεν μπορεί να πωλείται το νερό με αυτούς τους όρους, γιατί δεν είναι πολύ μακριά η προηγούμενη εβδομάδα, όπου είδαμε όλοι μπροστά στα μάτια μας να πηγαίνει η ΕΙΔΑΠ, η οποία έχει πει στο υπερταμείο και λειτουργεί με αυτούς τους όρους, να αφαιρεί το ρολόι από το σπίτι που όλοι ήμασταν εκεί στους ζωγράφου για να το προστατέψουμε από τον πληστηριασμό, να πηγαίνει κατ' εντολή των κορακιών που πήραν το σπίτι και να αφαιρεί το ρολόι από μια φτωχή γυναίκα ηλικιωμένη. Λοιπόν, δεν μπορεί να μείνει έτσι επομένως η κατάσταση. Γι' αυτό τα υπόλοιπα τα έχουμε στο ψήφισμά μας μέσα. Θεωρούμε γι' αυτό το λόγο ότι το ψήφισμά μας είναι ολοκληρωμένο σε αυτή την κατεύθυνση. Εκφράζει αυτό που λέμε ότι το νερό δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα και δεν είναι ύξης αφήξης ανάλογα πώς μας βολεύει η κατάσταση για ορισμένους.